Ρε κούμπωσε, ναι, κούμπονε κι άλλο. Να κουμπώσω κι άλλο, Σε κούμπωσε. Φλωρέ. Μ' ακούς, Τζο. Support. Κοιμηθήκε ο Θεός, πιάσατε κάτι ψηλά. Μέσα στενά με το σκουπ, 560 T-Max. Πηγαίνουμε για το book, γεμάτο σου κουμπαράς. Άμα δεν είναι σωστό, έχεις φάει και το πα. Φημικός άρα στο τζιπ, μοιάζει σαν να είναι ο Hulk. Κάνω τις τρίπλες αερί, σαν να είμαι ο Drogba. Λες πως δίνεις πολύ, σε ποιον τα λες αυτά. Αυτοί κάνουνε δουλειές, εμείς παίρνουμε κουκιά. Οι κινήσεις μου άριστες, οι κινήσεις σου άπατες. Δίνω ένα, παίρνω πίσω 5, τώρα μήπως με κατάλαβες. RV, δεν μαζεύω τους κάλικες. Οι σκηνές ακατάλληλες, συμφωνίες αλλεπάλληλες. Make money, στεναχωριέμαι πριν το κάνω. Ο χρόνος δεν γυρνάει πίσω, γι' αυτό το απολαμβάνω. Make money. Άσε αυτές τις πουτάνες, μην εμπιστεύεσαι κανέναν. Άμα τα βγάλεις θα στα φάνε. North Face, Black Puff, σοκολάτα Αφγανιστάν. BPM στο black και αμάξια ακριβά. Έχουμε random καλά κορίτσια, τις γαμάς με μισά. Γειτονιά μου λαϊκή, μόνο σιγάρια σκυλά. Κάνουμε πάσα πελάτες άμα δουλεύει για μας. Έχουμε όλες τις άκρες και τα λέμε καλά. Πρώτο χέρι το άσπρο, πρώτο και το βρωμά. Μέσα σε καταψύκτες, λαδωμένοι στο σπα. Μου λένε για το εξαμίλι, τους λέω για το 9. Make money from street, ό,τι βλέπεις από drugs. Ποτέ δεν πηγαίνω πίσω, ανεβαίνω σκαλιά. Στη ζωή θέλουνε όλα ρίσκο, μέχρι να πας ψηλά. Άσπρα line στο τραπέζι, δεν το πίνω μόνο δίνω. Το μικρό στο κομμωδίνο και ένα νόκια κλειστό. Πηγαίνω απ' τα σκοτάδια, αποφεύγω